εσύ μετά θα εντυπωσιαστείς εάν μάθεις εκ των υστέρων, όπως μάθαμε τι έγινε το 65. Μάθαμε ότι οι βουλευτές το 65 γίνανε εφοπλιστές. Είναι αλήθεια ή ψέματα? Μα αφού έχουν ονόματα. Δεν γίνεται χωρίς ονόματα. Δηλαδή γιατί μας κάνει δήθεν εντύπωση? Σήμερα πάει ο Νίκος ο Κωνσταντόπουλος να καταθέσει, ο οποίος είχε σε συνέντευξή του αναφερθεί πολύ συγκεκριμένα. Ναι ή όχι? Ναι, εγώ τον Νικολόπουλο ρωτάω τώρα όμως να μου πει αν όντως έχει αντιληφθεί, γιατί μέσα στη Βουλή 300 άνθρωποι είσαστε, εκ των οποίων υποθέτω αρκετοί μιλάτε μεταξύ σας. Έχει αντιληφθεί τέτοιο φαινόμενο, δηλαδή προσπάθειας προσέγγισης βουλευτών έναντι χρηματικού ανταλλάγματος για να ψηφίσουν ενώπιση της Δημοκρατίας? Υποθέτω και στους ανεξάρτητους εκεί πέρα κάτι θα συζητάτε. Ο Πάνος ο Καμένος βγήκε και είπε ότι πήγε το ΣΔΟΕ σε βουλευτές που έφυγαν από το κόμμα του ακριβώς για να ασκήσει μία τέτοιου είδους επιρροή, και ζήτησε από την εισαγγελέα να τον καλέσει για να δώσει τα ονόματα των βουλευτών, και των βουλευτών του που είναι σήμερα μες στο κόμμα του και των βουλευτών που έφυγαν από το κόμμα του. Δεν θα τον καλέσει? Θα τον καλέσει. Εγώ έστειλα ένα γράμμα στην εισαγγελέα και της είπα ποιους να καλέσει για αυτό το φάκελο. Εκεί μέσα λοιπόν τις έχω ονόματα από αυτά που ακούω μέσα στη Βουλή να λένε διάφορες κουβέντες. Και να μην είναι κανένα σίγουρος ότι δεν μαγνητοφωνούνται οι τηλεφωνικές συνδιαλέξεις. Γι' αυτό ας είναι λίγο προσεκτικοί και οι κυβερνητικοί και οι δημοσιογράφοι όταν κάνουν τους έξυπνους και λένε αν έχετε στοιχεία. Γιατί αν πραγματικά η δικαιοσύνη ακούσει και ανοίξει το τηλέφωνο το δικό μου, το τηλέφωνο το δικό σου, τότε μπορεί να ακούσει ποιος μπορεί να κάνει προτάσεις ανήθικες. Συνονοηθήκαμε? Και είμαι πάρα πολύ σαφής νομίζω. Και είναι λοιπόν στο χέρι τους να μην ανοίξουν ένα φάκελο για να τον έχουν ανοιχτό όπως έχουν τη λίστα Λαγκάρντ. Να τον θυμώνται μόνο στις εκλογές. Άρα λοιπόν, αν κατάλαβα καλά, καλείτε την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου να ανοίξει τις τηλεφωνικές επικοινωνίες βουλευτών για να διαπιστωθεί αυτό που λέτε. Σαφώς. Μάλιστα. Και αντιλαμβάνεστε ότι αυτή είναι και η μεγαλύτερη ασφάλεια. Αυτό που κάνουμε σήμερα τώρα εμείς. Γιατί όσοι ενδεχομένως κάνουν τέτοιες κουβέντες ή δηλώνουν πρόθυμοι για να ανοίξουν μια τέτοια συζήτηση με κάποιους για να λύσουν το δικό τους το πρόβλημα, αλλά να οδηγήσουν οριστικά στον τάφο τον ελληνικό λαό, γιατί δεν θα αντέξει κανένας, Γιώργο. Αυτό που έρχεται δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε τι σημαίνει. Κόβουν το ΕΚΑΣ, Γιώργο, κόβουν το ΕΚΑΣ σε 2,5 με 3 εκατομμύρια Έλληνες. Ξέρεις τι σημαίνει άμα κόψεις το ΕΚΑΣ σε ένα χαμηλό συνταξιούχο που πάει? Στα 360 ευρώ πάει.